Ήρθε ασθενής 31 ετών και με ρωτάει: Έλενα, θέλω να βάλω λίγα νήματα για να τραβηχτώ λίγο. Δεν έχω χρήματα για lifting. Εσύ τι λες? Όχι, δεν θα γίνεις και λαμπούμπου. Νήματα στα 31. Τα νήματα δεν είναι λύση της στιγμής για κάθε ηλικία ή επειδή είναι πιο οικονομικά από το lifting. Είναι μια πολύ σημαντική παρέμβαση η οποία θέλει σωστό timing, δηλαδή προγραμματισμό, κατάλληλο πρόσωπο και κυρίως σωστή υποστήριξη από άλλες συμπληρωματικές θεραπείες. Δηλαδή δεν κάνουμε νήματα και ξεχνάμε οτιδήποτε άλλο ή δεν θα κάνουμε ποτέ lift. Τα τρία σημεία που είναι ιδανικά τα νήματα είναι στην περιοχή των ζυγωματικών, την περιοχή της γωνίας του στόματος, καθώς και στην περιοχή του λαιμού. Και μην ξεχνάτε ότι δεν μπορούν να σηκώσουν ότι δεν έχεις φροντίσει τόσα χρόνια. Αν σκέφτεσαι θεραπεία με νήματα, ξεκίνησε πρώτα με μια αξιολόγηση προσώπου. Εκεί βλέπουμε τι σηκώνεται ή τι στηρίζεται. Στείλε μου για ποιες περιοχές το σκέφτεσαι και θα σου πω εγώ ποια είναι η κατάλληλη λύση.